Από αυτή τη συνέντευξη τύπου που θα πούμε πολλές αλήθειες και όχι απλώς και μια αλήθεια, να βγουν και μερικές ειδήσεις. Γιατί έχει μία σημασία η ενημέρωση να φτάνει και στους πολίτες. Γι' αυτό ακριβώς γίνεται η συνέντευξη τύπου. Σήμερα σας προσκάλεσα για την διενέργεια ενός απολογισμού, με δεδομένο ότι αύριο συμπληρώνονται 6 μήνες από την εκλογή μου στην Προεδρία της Βουλής και θεωρώ αυτονόητη υποχρέωση, στην οποία πρέπει να ανταποκρίνεται κάθε θεσμικός παράγοντας, την υποχρέωση λογοδοσίας, την υποχρέωση ενημέρωσης για το τι έγινε κάθε φορά αναδρομικά, αλλά και την ενημέρωση για το τι προγραμματίζεται να γίνει, για το τι πρόκειται να γίνει στο επόμενο διάστημα. Είμαι στην πολύ ευχάριστη θέση να μπορώ να σας ανακοινώσω ότι σε αυτό το εξάμηνο, που ήταν πολύ πυκνό, πολύ έντονο, πολύ εντατικό, έγιναν πάρα πολλά πράγματα. Και επίσης στην πολύ ευχάριστη θέση να μπορώ να πω ότι εν σχέση με όσα ανακοίνωσα στην εναρκτήρια ομιλία μου στις 6 Φλεβάρη, μπόρεσα, χάρη και στην συνδρομή πολλών ανθρώπων που με πραγματική αυταπάρνηση υπήρξαν παραστάτες και συμπαραστάτες στην προσπάθεια αυτή, να ξεκινήσω την υλοποίηση πολλών από τις πρωτοβουλίες τις οποίες είχα αναφερθεί στην έναρξη της βουλευτικής περίοδου. Και έχει μία σημασία, νομίζω, να μπορούμε να αποτιμήσουμε κάποια πράγματα, αλλά και να κάνουμε και την αυτοκριτική σε σχέση με πράγματα που ακόμη δεν έχουν γίνει ή που πρέπει να γίνουν. Θα σας αναφέρω εκείνα τα οποία έγιναν, εκείνα τα οποία θα γίνουν και βέβαια είμαι και στη διάθεσή σας για ερωτήσεις, για οποιοδήποτε θέμα κρίνεται, γιατί εν αντιθέσει με τις στημένες συνεντεύξεις και τις προκατασκευασμένες ειδήσεις, σε μια ζωντανή συνέντευξη τύπου μπορείτε να ρωτήσετε οτιδήποτε και εγώ να σας απαντήσω. Μέσα στο εξάμηνο αυτό οργανώθηκε η Βουλή για την νέα βουλευτική περίοδο, συγκροτήθηκαν όλες οι επιτροπές που σε τακτική βάση λειτουργούν στην Βουλή, αλλά και συγκροτήθηκαν επιτροπές οι οποίες δεν έχουν λειτουργήσει είτε καθόλου στο παρελθόν, είτε με αυτή τη μορφή στο παρελθόν και νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό κοινοβουλευτικό κεκτημένο η συγκρότησή τους. Ξεκινάω με την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, που ανακοινώθηκε η συγκρότησή της στις 17 Μαρτίου του 2015. Είχα ήδη από την εναρκτήρια τοποθέτησή μου αναφερθεί στην ανάγκη λογιστικού ελέγχου και διαγραφής του μεγαλύτερου μέρους του χρέους και η Επιτροπή αυτή που συγκροτήθηκε με βάση τον κανονισμό της Βουλής και την ειδική δυνατότητα επιστράτευσης προσώπων εγνωσμένου κύρους και εμπειρίας στο αντικείμενό τους, λειτουργήσε με πολύ μεγάλη επιτυχία, με τη συμμετοχή ανθρώπων όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά από πολλές χώρες του εξωτερικού, υπό τον επιστημονικό συντονισμό του κυρίου Ερίκ Τουσάν, με την συνδρομή σε επίπεδο σύνδεσης με το Ευρωκοινοβούλιο και τα κοινοβούλια των ευρωπαϊκών χωρών της κυρίας Σοφίας Σακοράφα, της Ευρωβουλευτή, και με την πολύτιμη πραγματικά συμμετοχή ανθρώπων από όλο τον κόσμο. Αναφέρω εντελώς δειγματοληπτικά τον καθηγητή, τον κύριο Σέφας Λούμινα, που έχει υπάρξει ο προηγούμενος
ειδικός ανεξάρτητος εμπειρογνώμονας του ΟΗΕ για θέματα χρέους και ανθρωπίνων δικαιωμάτων και έχει μάλιστα συντάξει ειδική έκθεση για τη χώρα μας το 2013 και 2014. Αναφέρω την καθηγήτρια την κυρία Μάργκο Σάλομον, από τις επιφανέστερες ακαδημαϊκές προσωπικότητες του London School of Economics. Αναφέρω τον κύριο Olivier de Schutter, μέλος, καθηγητή επίσης, μέλος της Επιτροπής Οικονομικών και Κοινωνικών Δικαιωμάτων του ΟΗΕ, την κυρία Özlem Monagan, την επίσης καθηγήτρια, και μια σειρά άλλων προσωπικότητων, όπως ο κύριος Μπόρχα, που έχει υπάρξει υπουργός του Ισημερινού και πρόεδρος της Κεντρικής Τράπεζας, με κεντρικό ρόλο στον λογιστικό έλεγχο που διενεργήθηκε στον Ισημερινό και οδήγησε στη διαγραφή του 70% του χρέους της χώρας αυτής μετά από λογιστικό έλεγχο, στον οποίο συμμετείχαν και αρκετά άλλα πρόσωπα που συμμετέχουν και στην Επιτροπή μας, όπως η κυρία Μαρία Λουτσία Φατορέλη, από τις εμβληματικές προσωπικότητες της Κοινωνικής Επιτροπής Λογιστικού Ελέγχου της Βραζιλίας και φυσικά και ο ίδιος ο Ερίκ Τουσάν. Λέγοντας αυτά, θα ήθελα να θυμίσω ότι η Επιτροπή λειτουργήσε με ένα πολύ ειδικό καθεστώς, ειδικό όχι με την συνήθη έννοια, αλλά με την καλή έννοια, και αυτό γιατί ήταν μια επιτροπή ανοιχτή. Ανοιχτή στην κοινωνία. Οι συνεδριάσεις της ήταν όλες προσβάσιμες σε πολίτες, σε συλλογικότητες, σε κινήματα. Έχουμε την τιμή, εξάλλου, κινήματα και προσωπικότητες των κινημάτων να είναι και μέλη της Επιτροπής. Ήταν ανοιχτή επίσης σε προτάσεις συμμετοχής και έτσι εμπλούτησε τη σύνθεσή της. Ήταν εν δημοσία συνεδριάση οι εργασίες της και μεταδόθηκαν απευθείας από το κανάλι της Βουλής, και η πρώτη, η εναρκτήρια σύνοδος από τις 4 μέχρι τις 6 Απριλίου και η δεύτερη σύνοδος από τις 4 μέχρι τις 7 Μαΐου και οι δημόσιες ακροάσεις που πραγματοποιήθηκαν του κυρίου Φιλίπ Λεγκρέιν, που ήταν ο πρώην σύμβουλος του κυρίου Μπαρόζο στον κρίσιμο χρόνο της υπαγωγής της χώρας στο μνημόνιο και τον κρίσιμο χρόνο του PSI, και ο οποίος ήδη τότε, όταν τον εξετάσαμε στις 11 Ιουνίου, αναφέρθηκε σε πραξικοπηματικές ενέργειες, σε πραξικοπήματα που έγιναν και στην περίπτωση της Ελλάδας και στην περίπτωση της Ιταλίας το 2011, με την επιβεβλημένη αντικατάσταση των κυβερνήσεων και των πρωθυπουργών των χωρών αυτών, και η ακρόαση του κυρίου Παναγιώτη Ρουμελιώτη που έγινε στις 15 Ιουνίου και υπήρξε ιδιαιτέρως αποκαλυπτική σε σχέση με τον δόλο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, την γνώση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ότι το ελληνικό χρέος δεν ήταν βιώσιμο ήδη από το 2010, ήδη πρώτης υπαγωγής της χώρας μας στο μνημόνιο, γεγονός το οποίο εγκαθιδρεί ευθύνη, όχι μόνο αστική, αλλά και ποινική, εκείνων οι οποίοι ουσιαστικά δρομολόγησαν αυτή την υπαγωγή εν γνώση του ότι το μνημόνιο δεν θα οδηγούσε σε μια βιώσιμη λύση για τη χώρα και για την κοινωνία, αλλά αντίθετα θα οδηγούσε στη διάρρηξη του κοινωνικού ιστού και στην κοινωνική καταστροφή, στην κυριολεκτική ανθρωπιστική κρίση η οποία προκλήθηκε και η οποία σοβεί στη χώρα. Η Επιτροπή, όπως είχε υποσχεθεί, σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα που είχε ανακοινωθεί, παρουσίασε το προκαταρκτικό της πόρισμα στις 17 και 18 Ιουνίου του 2015, το έθεσε στη διάθεση και της κοινωνίας και της πολιτείας και της κυβέρνησης και των διεθνών οργανισμών και θεσμών, και στο επόμενο διάστημα θα γίνει μια πραγματική καμπάνια δημοσιοποίησης του προκαταρκτικού αυτού πορίσματος, το οποίο αποτελεί πολύτιμο εργαλείο
για την υπεράσπιση του λαού μας, για την υπεράσπιση της κοινωνίας, για την υπεράσπιση της δημοκρατίας από αυτήν την εργαλειοποίηση του χρέους προς την κατεύθυνση μιας υποταγής σε προγράμματα και συνθήκες οι οποίες εξουθενώνουν το λαό και εξαφανίζουν, εξαηλώνουν τη δημοκρατική λειτουργία. Θέλω να πω ότι στις εργασίες της Επιτροπής συμμετείχαν ενεργά, είτε με χαιρετισμούς είτε με τοποθετήσεις, όλοι οι πολιτιακοί παράγοντες, αλλά και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Πρωθυπουργός, μέλη της κυβέρνησης και πάρα πολλοί εξ αυτών προσέφεραν πολύτιμη βοήθεια. Δεν μπορώ να μην ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Στρατούλη που είναι και παρόν και ως Υπουργός Αναπληρωτής Κοινωνικών Ασφαλίσεων δέχθηκε 2 φορές την Επιτροπή. Με ευθύνη του προσήλθε στην Επιτροπή ο Γενικός Γραμματέας Κοινωνικών Ασφαλίσεων, ο κ. Ρωμανιάς, και μας έδωσε πολύτιμα στοιχεία. Και αυτή η συνεργασία με τις αρμόδιες αρχές είναι πάρα πολύ σημαντική, προκειμένου η Επιτροπή να πραγματοποιήσει το δεύτερο στάδιο της εργασίας της, αυτό που θα ξεκινήσει από το Σεπτέμβρη και έχει να κάνει με τον ειδικότερο λογιστικό έλεγχο, την πλήρη αποτύπωση της δημιουργίας του χρέους, αλλά και της σύνθεσης και της σύνδεσής του με συμβάσεις διαφθοράς και διαπλοκής, καθώς επίσης τη σύνδεσή του με παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη χώρα μας. Θέλω να εκφράσω την πολύ μεγάλη ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους χαιρέτησε κατ' επανάληψη ο ΟΗΕ, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, με δημόσιες δηλώσεις του ανεξάρτητου εμπειρογνώμονα για θέματα χρέους και ανθρωπίνων δικαιωμάτων, του κυρίου Χουάν Παύλο Μποχοσλάβσκι, καθώς επίσης χαιρέτησε η Εθνική Επιτροπή Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, το ανεξάρτητο συμβουλευτικό όργανο της πολιτείας, της ελληνικής πολιτείας, για θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και έκανε ειδική αναφορά στο πόρισμά μας. Ελπίζω ότι και οι λοιπές αρμόδιες αρχές, ειδικά της χώρας μας, αλλά και συνολικά της Ευρώπης και του κόσμου, θα αξιοποιήσουν αυτό το πόρισμα και σε ό,τι με αφορά θα πράξω παν ό,τι επιβάλλεται προκειμένου τα στοιχεία αυτά που κατατείνουν στο συμπέρασμα ή που ουσιαστικά θεμελιώνουν το συμπέρασμα ότι το ελληνικό δημόσιο χρέος είναι παράνομο, αθέμητο, επονίδιστο, απεχθές δηλαδή, και μη βιώσιμο, πράγμα που σημαίνει ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να το πληρώσει και δεν μπορεί να το πληρώσει. Αυτά τα συμπεράσματα θα πρέπει να αποτελέσουν αντικείμενο ουσιαστικής συζήτησης και όχι αντικείμενο ευτελιστικών υπονοούμενων ή αναφορών στις οποίες έχουν καταφύγει κυρίως οι εκπρόσωποι της διαπλοκής στη χώρα μας, οι οποίοι αντιλαμβάνονται ότι αυτό το προκαταρκτικό πόρισμα, αυτή η προκαταρκτική έκθεση αποκαλύπτει και τη δική τους συνευθύνη για τη θυματοποίηση του ελληνικού λαού. Είναι σημαντικό ότι την Επιτροπή Αλήθειας χαιρέτησαν διεθνούς ακτινοβολίας προσωπικότητες, ακαδημαϊκοί, άνθρωποι της τέχνης, του πολιτισμού, πολιτικοί, εκπρόσωποι κοινωνικών κινημάτων, συνδικαλιστές. Δεν μπορώ να μην αναφέρω τον κύριο Νόαμ Τσόμσκι που επρόκειτο να έρθει και να μας απευθυνθεί στο επόμενο διάστημα, αλλά δυστυχώς χρειάστηκε να ακυρώσει αυτήν την έλευσή του, τον Ιμάνουελ Βάλερστάιν, τον Ετιέν Μπαλιμπάρ, τον Ταρίκ Αλή, τον Κεν Λόουτς, τον Κώστα Γαβρά, αλλά και τους εκπροσώπους πολλών χωρών και κυβερνήσεων πολλών χωρών και της Λατινικής Αμερικής, τον Αντιπρόεδρο της Βολιβίας που είχε έρθει εδώ, τον κύριο Λινέρα Γκαρσία, ο οποίος και εκπροσωπεί μια χώρα που προεδρεύει στην Επιτροπή του ΟΗΕ για θέματα χρέους.
αλλά και τη νέα δήμαρχο της Βαρκελόνης, την κυρία Άντα Κολάου. Έχει μία επίσης σημασία να σας πω ότι σε αυτήν την Επιτροπή αναφέρονται όλο ένα και περισσότεροι ειδικοί, αλλά και επιφανείς οικονομολόγοι, νομικοί, από όλο τον κόσμο, και συνδυάζοντας απολογισμό και ενημέρωση για το μέλλον, να σας ενημερώσω ότι τον Σεπτέμβριο που μας έρχεται, μεταξύ 22 και 25, θα γίνει η νέα συνεδρίαση της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, υπό το φως και του προκαταρκτικού πορίσματος, αλλά και των νέων δεδομένων. Θα ξεκινήσει η δεύτερη φάση εργασιών της Επιτροπής. Μέχρι τότε θα υπάρξουν αρκετές διεθνείς και δημόσιες παρεμβάσεις, και δικές μου και των μελών της Επιτροπής. Τον Αύγουστο θα βρίσκομαι και στη Γαλλία και στην Αμερική, όπου θα αναφερθώ στα θέματα αυτά, και στην Διεθνή Ένωση Κοινοβουλευτικών Προσώπων, αλλά και στο Θερινό Πανεπιστήμιο της Επιτροπής για την Διαγραφή του Χρέους του Τρίτου Κόσμου. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι με πρωτοβουλία του σημερινού Υπουργού Εργασίας, του επιφανούς συνταγματολόγου του Γιώργου του Κατρούγκαλου, που είναι και το συνδετικό πρόσωπο της Επιτροπής Αλήθειας με την κυβέρνηση, η Βουλή θα φιλοξενήσει στις 13 και στις 14 Νοεμβρίου του 2015 ένα διεθνές συνέδριο για θέματα χρέους, διεθνές συνέδριο καθηγητών δημοσίου δικαίου και συνταγματικού δικαίου, και θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Δεύτερη επιτροπή, η οποία συστήθηκε εκτός του συνήθους πλαισίου μέσα στο εξάμηνο, ήταν η Διακομματική Επιτροπή της Βουλής για τη διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών, πολεμικών αποζημιώσεων, επανορθώσεων για την αποπληρωμή του κατοχικού δανείου και την επιστροφή των κλεμμένων αρχαιολογικών θησαυρών, και αυτό έγινε με ειδική συνεδρίαση που πραγματοποιήθηκε στη Βουλή στις 10 Μαρτίου του 2015. Η Επιτροπή αυτή, μετά από πολύ κόπο και επιμονή, ιδίως του Μανώλη του Γλέζου αλλά και του Αλέξη του Τσίπρα, είχε συσταθεί στην προηγούμενη περίοδο ως απλή Επιτροπή της Βουλής, χωρίς καν συζήτηση στην Ολομέλεια. Σε αυτή την περίοδο κάναμε μια ειδική συζήτηση, εκτεταμένη. Συστήθηκε ως αναβαθμισμένη Επιτροπή με συμμετοχή ολόκληρου του Προεδρείου της Βουλής, ακριβώς για να σηματοδοτήσει ότι αποτελεί κεφαλαιώδες κομμάτι της κοινοβουλευτικής λειτουργίας, και έχει ήδη πραγματοποιήσει 6 συνεδριάσεις, στη διάρκεια των οποίων κυρίως εξετάστηκε με πολλή ενδελέχεια η έκθεση της Επιτροπής του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους, σύμφωνα με την οποία το γερμανικό χρέος προς την Ελλάδα υπολογίζεται με τους μετριοπαθέστερους υπολογισμούς μεταξύ 278 δισεκατομμυρίων ευρώ και 340 δισεκατομμυρίων ευρώ, δηλαδή κυμαίνεται σε επίπεδα που κατά τους κατώτατους υπολογισμούς προσεγγίζουν το φερόμενο ελληνικό δημόσιο χρέος, κατά τους ανώτατους το υπερβαίνουν. Η Επιτροπή έχει λάβει προθεσμία μέχρι 30 Σεπτεμβρίου προκειμένου να καταθέσει το πρώτο πόρισμά της, με πρότασή μου, την οποία αποδέχθηκε ομοφόνος η Επιτροπή και εν συνεχεία ομοφόνος η Ολομέλεια της Βουλής. Η Επιτροπή δεν θα λειτουργεί προσωρινά, αλλά θα παραμείνει ενεργός μέχρι να ικανοποιηθεί το αίτημα της αποπληρωμής της γερμανικής οφειλής προς την Ελλάδα. Επομένως, δεν θα χρειάζεται κάθε φορά, ακόμα και αν αλλάξουν
οι κοινοβουλευτικοί συσχετισμοί, δεν θα χρειάζεται κάθε φορά να υπάρξει πρωτοβουλία για να συσταθεί, αλλά θα λειτουργεί ως αναπόσπαστο κομμάτι της λειτουργίας της Βουλής. Πρέπει να σας πω ότι από την εμπειρία προώθησης του έργου της Επιτροπής αυτής στο εξωτερικό και τον Απρίλιο στην διάρκεια της επίσκεψής μου στην Αρμενία, όπου πραγματοποιήθηκε το Παγκόσμιο Φόρουμ κατά της γενοκτονίας με αφορμή τη συμπλήρωση 100 ετών από την γενοκτονία των Αρμενίων, και εκεί αναφέρθηκα ειδικά στην Επιτροπή μας αυτή, που είναι μια επιτροπή κατά των εγκλημάτων, κατά της ανθρωπότητας και κατά της γενοκτονίας, αφού η ελληνική αξίωση συνδέεται ακριβώς με διεθνή εγκλήματα. Η εμπειρία λοιπόν είναι ότι τα κοινοβουλευτικά πρόσωπα αλλά και οι κοινωνίες είναι ιδιαίτερα δεκτικές στην ακρόαση των επιχειρημάτων αυτού του αιτήματος. Το ίδιο συμπέρασμα έβγαλα και από την επίσημη επίσκεψή μου στη Ρωσία στις 9 Μαΐου, επαφορμή της συμπλήρωσης των 70 ετών από τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και τη μεγάλη αντιφασιστική, αντιναζιστική νίκη, αλλά και από την επίσκεψή μου στις 10 Μαΐου στο στρατόπεδο του Μάουτχάουζεν στην Αυστρία, επαφορμή της συμπλήρωσης των 70 χρόνων από το κλείσιμο του στρατοπέδου συγκέντρωσης. Πρέπει να πω ότι η Επιτροπή αυτή, όπως και η Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, λειτουργήσε και αυτή ως ανοιχτή επιτροπή. Είχε ιδιαίτερη σημασία ότι πάμπολοι απλοί πολίτες, αλλά και θεσμικοί φορείς, όπως το Εθνικό Συμβούλιο για την Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών, όπως το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, όπως ο Σύλλογος Απογόνων Θυμάτων του Ολοκαυτώματος, όπως οι δικηγόροι για την διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών και μια σειρά άλλων θεσμικών φορέων και συλλογικοτήτων, μεταξύ των οποίων θέλω να αναφέρω οπωσδήποτε το Ίδρυμα Μαραγκοπούλου για τα δικαιώματα του ανθρώπου, συμμετείχαν ενεργά στις εργασίες της Επιτροπής, παρακολούθησαν, υπέβαλαν αιτήματα και ακόμα συμμετείχαν και στις εργασίες της. Το ίδιο συμβαίνει με επιφανείς προσωπικότητες και καθηγητές που έχουν προσφερθεί ήδη από την προηγούμενη περίοδο να συνδράμουν το έργο της Επιτροπής, και στο επόμενο διάστημα αναμένεται και πρόκειται να προγραμματίσουμε συγκεκριμένες πρωτοβουλίες συνδεδεμένες με την ανάδειξη του ζητήματος, όπως είναι μια κεντρική συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής για τους μαρτυρικούς τόπους και τους τόπους εκτέλεσης και ολοκαυτώματος στην Ελλάδα, που είναι πάρα πολλοί. Θα πραγματοποιηθεί η κατάθεση του προκαταρκτικού πορίσματος μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου, προκειμένου να αξιοποιηθεί, ελπίζουμε, από την κυβέρνηση, αλλά και από κάθε θεσμικά αρμόδιο όργανο, και θα συνεχιστεί η διαδικασία ενημέρωσης των κοινοβουλίων και των θεσμικών παραγόντων για τις εργασίες αυτής της Επιτροπής. Πρέπει να σας πω ότι είχα την ευκαιρία να παρουσιάσω το έργο και αυτής της Επιτροπής και της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους σε πάρα πολλούς εκπροσώπους ξένων κυβερνήσεων, αλλά και στη διάρκεια διεθνών διασκέψεων που έγιναν στη Ρώμη 20 και 21 Απριλίου και στην Λισαβόνα στις 11 και 12 Μαΐου, διασκέψεις προέδρων κοινοβουλίων των ευρωπαϊκών χωρών αλλά και της Μεσογείου, και στη διάρκεια αυτών των συναντήσεων είχα και την δυνατότητα να δεσμεύσω τον Γερμανό ομόλογό μου ότι θα δεχθεί την Επιτροπή η Bundestag, προκειμένου να ενημερώσουμε τα μέλη του Γερμανικού Κοινοβουλίου για αυτή την αξίωση, η οποία επισημαίνεται από ολοένα και περισσότερους ανθρώπους και πολιτικούς και κοινοβουλευτικούς και οικονομολόγους και καθηγητές. Είναι σημαντικό ότι στην αξίωση αυτή, ως ενεργό αξίωση,
αναφέρθηκε ακόμη και μέλος Ανωτάτου Δικαστηρίου της Γερμανίας. Αναφέρονται ολοένα και περισσότεροι διανοητές, πολύ χαρακτηριστικές οι αναφορές του Τομά Πικετή, ο οποίος κάνει και την ευθεία αντιπαραβολή της αξίωσης της Ελλάδας έναντι της Γερμανίας, του χρέους της Γερμανίας προς την Ελλάδα, έναντι της εξουθενωτικής στάσης της Γερμανίας προς την Ελλάδα σε σχέση με το λεγόμενο και φερόμενο γερμανικό χρέος. Άλλη επιτροπή η οποία συστήθηκε διαρκούσης αυτής της περίοδου μέσα από ειδική διαδικασία ήταν η Εξεταστική Επιτροπή για την υπαγωγή της χώρας στο καθεστώς των μνημονίων και της επιτήρησης και για κάθε άλλο ζήτημα που σχετίζεται με την εφαρμογή και την υλοποίηση των μνημονίων. Η σύσταση αυτή έγινε μετά από συζήτηση στις αρχές Απριλίου, ολοκληρώθηκε στις 28 Απριλίου του 2015 και ήδη η Επιτροπή αυτή έχει εξετάσει 12 πρόσωπα. Αυτή τη στιγμή πρέπει να ανασυγκροτηθεί με δεδομένη την ανάληψη κυβερνητικών καθηκόντων εκ μέρους του Προέδρου της, του κυρίου Βίτσα. Άρα αναμένουμε να ολοκληρωθούν οι τυπικές διαδικασίες προκειμένου να συνεχιστεί και το έργο της Επιτροπής. Θέλω επίσης να αναφερθώ στην ειδική ενεργοποίηση της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας, της οποίας έχω την τιμή να προεδρεύω, η οποία από την σύστασή της τον Απρίλιο ανέσυρε 2 υποθέσεις ενεργών σκανδάλων, την υπόθεση της λίστας Λαγκάρτ και την υπόθεση της Siemens, και ξεκίνησε εξετάζοντας το πόρισμα της προηγούμενης Εξεταστικής Επιτροπής για το σκάνδαλο Siemens, εξετάζοντας τον διατελέσαντα πρόεδρο της Επιτροπής αυτής, τον κύριο Βαλιράκη, και ασχολούμενοι με εκείνα τα συμπεράσματα που οδηγούν στο αναπόδραστο πόρισμα ότι το σκάνδαλο της Siemens όχι απλώς αποτελεί το μεγαλύτερο σκάνδαλο της μεταπολίτευσης, αλλά και συνεχίζει να αποτελεί ένα τεράστιο σκάνδαλο συγκάλυψης, γιατί ακόμη και σήμερα δεν έχουν αποδοθεί οι ευθύνες εκεί όπου ανήκουν και κυρίως έχουν εξαιρεθεί της λογοδοσίας και της δικαιοσύνης πρόσωπα ιδίως πολιτικά, ιδίως κυβερνητικά, τα οποία έχουν αναμειχθεί και εξακολουθούν να αναμειγνύονται στο σκάνδαλο αυτό. Στα αρνητικά του απολογισμού δεν μπορώ να μην αναφέρω την έλλειψη συνεργασίας και με αυτήν την Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας, δηλαδή για την υπόθεση της Siemens, και με την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους, του διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, του κυρίου Στουρνάρα, ο οποίος αρνήθηκε να χορηγήσει στην Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους τα ζητούμενα στοιχεία κίνησης των δανείων της χώρας, επικαλούμενος το τραπεζικό απόρριτο, κάτι εξόχως προκλητικό και αβάσιμο. Αρνήθηκε να προσέλθει στην Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας για την υπόθεση της Siemens, με δεδομένο το ρόλο του ως του Υπουργού που υπέγραψε τον επονίδιστο συμβιβασμό, τον άκυρο συμβιβασμό με την εταιρεία αυτή, τον συμβιβασμό με τον οποίο επιχειρήθηκε να παραιτηθεί η χώρα μας από αξιώσεις 2 δισεκατομμυρίων ευρώ, αντί υποσχέσεων σεμιναρίων κατά της διαφθοράς που θα έκανε η Siemens στους Έλληνες. Και αρνήθηκε δυστυχώς να προσέλθει και σε μια άλλη επιτροπή που εκ του κανονισμού της Βουλής, της οποίας εκ του κανονισμού της Βουλής προεδρεύω, την Επιτροπή Δημοσίων Επιχειρήσεων και Οργανισμών, επικαλούμενος φόρτο εργασίας σε σχέση με την παρέμβαση του διαρκούσης της διαπραγμάτευσης, παρέμβαση η οποία ήταν και πρωτοφανής στα πολιτικά και τραπεζικά χρονικά. Οφείλω να αναγγείλω ότι η μη προσέλευση
προσώπου ή έλλειψη συνεργασίας θεσμικού παράγοντα με Κοινοβουλευτική Επιτροπή της Βουλής δεν αποτελεί αποδεκτή συμπεριφορά, ούτε και έγινε αποδεκτή, και γι' αυτό στο διάστημα στο επόμενο διάστημα που θα ξεκινήσει μετά αυτήν την σύντομη διακοπή των εργασιών της Βουλής χάριν ουσιαστικά ξεκούρασης των μελών της Βουλής και της κυβέρνησης, θα υπάρξουν και ιδέουσες διαδικασίες προκειμένου και ο νυν διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος να προσέλθει ως οφείλει στις αρμόδιες επιτροπές για τα ανωτέρω θέματα, αλλά και να χορηγήσει τα στοιχεία που οφείλει, διότι δεν νοείται να πραγματοποιεί η Βουλή λογιστικό έλεγχο του χρέους, να εξετάζει τις δανειακές συμβάσεις και η Τράπεζα της Ελλάδος να αρνείται να χορηγήσει τις κινήσεις των δανειακών συμβάσεων, δηλαδή τις κινήσεις των τραπεζικών λογαριασμών, όπου κανονικά πρέπει να εμφαίνεται ότι κάποια χρήματα εμβάστηκαν προς τη χώρα και να αποτυπώνεται η πλήρης διαδρομή. Λογικά και κανονικά, κανείς δεν θα έπρεπε να έχει τίποτε να φοβηθεί από μια τέτοια ανακοίνωση στοιχείων και βέβαια είναι πρωτοφανές να γίνεται επίκληση τραπεζικού απορρίτου έναντι της Βουλής για συμβάσεις που αφορούν το κράτος και όχι προσωπικά δεδομένα κανενός. Έρχομαι σε ένα θέμα, σε ένα τομέα, αφού αναφέρθηκα στις επιτροπές της Βουλής που λειτουργήσαν για πρώτη φορά με τέτοια αντικείμενα, έρχομαι στο κομμάτι της κοινοβουλευτικής διπλωματίας, στην οποία, όπως είχα πει, αποδίδω ιδιαίτερη σημασία και πράγματι θέλω να σας πω ότι υλοποιώντας την υποχρέωσή μου, σύμφωνα με τον κανονισμό της Βουλής που ορίζει ότι ο πρόεδρος της Βουλής εκπροσωπεί τη Βουλή έναντι των ξένων κοινοβουλίων και των διεθνών οργανισμών, είχα την τιμή να εκπροσωπήσω τη Βουλή σε αρκετές διεθνείς διασκέψεις. Τι έχουμε, άλλη μια... Σε αρκετές διεθνείς διασκέψεις αναφέρω και υπογραμμίζω την διάσκεψη της Ρώμης που πραγματοποιήθηκε 20 και 21 Απριλίου του 2015. Εκεί μου ζητήθηκε να είμαι κεντρική ομιλήτρια για θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και επέλεξα να αναδείξω ως βασικό ζήτημα ανθρωπίνων δικαιωμάτων για την Ευρώπη την παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από την πολιτική των μνημονίων. Επέλεξα να αναφερθώ στις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη χώρα μας, αλλά και στην Κύπρο. Είναι πολύ ειρωνικό ότι ολοκλήρωσα την ομιλία μου αναφερόμενη στις παραβιάσεις της δημοκρατίας και λέγοντας ότι κανένα κοινοβούλιο ποτέ ξανά, αναφερόμενοι τότε στην Κύπρο, δεν θα έπρεπε να υποχρεωθεί να αποφασίζει με το μαχαίρι στο λαιμό και με τις τράπεζες κλειστές. Αυτό ήταν 20 και 21 Απριλίου και βέβαια καταγράφω μεταξύ των άκρως αρνητικών ότι οι λεγόμενοι θεσμοί, η Τρόικα, η σημερινή τετραμερής, επέλεξε να υποχρεώσει, να εκβιάσει ένα κοινοβούλιο ακόμη μετά το Κυπριακό, το ελληνικό, να αποφασίζει με τράπεζες κλειστές και με το μαχαίρι στο λαιμό. Σημειώνω όμως μεταξύ των θετικών ότι υπήρξαν πολύ έντονες αντιδράσεις σε αυτές τις αντιδημοκρατικές πρακτικές των μνημονίων από ομολόγους μου αρκετών χωρών. Επισημαίνω μεταξύ αυτών τις παρεμβάσεις της κυρίας Λάουρα Μπολτρίνη, που είναι η πρόεδρος της Ιταλικής Εθνοσυνέλευσης, της Ιταλικής Βουλής, του κυρίου Κλοντ Μπαχτολόν, που είναι ο πρόεδρος της Γαλλικής Εθνοσυνέλευσης. Οι δυο τους μάλιστα αρθρογράφησαν και υπέρ της διενέργειας του δημοψηφίσματος και του σεβασμού της λαϊκής κυριαρχίας και του αποτελέσματος του δημοψηφίσματος, όπως επίσης δημόσια παρέμβαση προς την κατεύθυνση αυτή έκανε και ο πρόεδρος
της Βουλής των Αντιπροσώπων της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο κύριος Γιαννάκης Ομήρου, που επισκέφθηκε τη χώρα μας και πρόσφατα. Άρα η κοινοβουλευτική διπλωματία βεβαίως και μπορεί να αποδώσει καρπούς και είναι σημαντικό να καταγράφουμε ότι έχουμε ήδη σημαντικούς συμμάχους σε αυτό το πεδίο. Αντίστοιχο αντικείμενο κοινοβουλευτικής διπλωματίας αποτέλεσε και η συμμετοχή μου στην διάσκεψη της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης της Ένωσης για τη Μεσόγειο, που ενώνει τις ευρωπαϊκές χώρες και τις χώρες της Μεσογείου. Και στα δύο αυτά φόρα, και τον Απρίλιο στη Ρώμη και τον Μάιο στη Λισαβόνα, αλλά και τον Ιούνιο προσκεκλημένοι του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και της Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και Ελευθεριών, είχα την ευκαιρία να συμπράξω και σε σημαντικές πρωτοβουλίες σε ευρωπαϊκό επίπεδο για ένα άλλο μείζον ζήτημα, που είναι το μεταναστευτικό. Εκδόθηκαν πολύ σοβαρές διακηρύξεις και των δύο συνελεύσεων και έγιναν πολύ σημαντικές συζητήσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, που είχα προσκληθεί ως κεντρική ομιλήτρια ενώπιον της Επιτροπής αυτής, Δικαιωμάτων και Ελευθεριών, και έχει σημασία επίσης να ξέρουμε ότι έτσι διαμορφώνεται ένα κεκτημένο προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, που πρέπει να κάνει χρήση του η χώρα μας, μια από τις χώρες που κατεξοχήν γίνεται δέκτης όχι απλώς μεταναστευτικών ροών, αλλά και πολύ έντονων προσφυγικών ρευμάτων. Στο πλαίσιο της κοινοβουλευτικής διπλωματίας θέλω επίσης να αναφέρω ότι εκτός από τις επίσημες επισκέψεις τις οποίες αναφέρθηκα, δηλαδή στη Μόσχα, στο Μαουτχάουζεν και στο Γερεβάν της Αρμενίας, πραγματοποίησα επίσημη επίσκεψη και στην Κύπρο το Μάρτιο. Υποδέχθηκα τον Κύπριο ομόλογό μου τον Ιούνιο. Μαζί επισκεφθήκαμε τα αρχεία της Βουλής, όπου φυλάσσεται ο φάκελος της Κύπρου, και προβήκαμε σε κοινές δηλώσεις σε σχέση με την ανάγκη υπηρέτησης του δικαιώματος των λαών για δικαιοσύνη και αλήθεια. Σας ενημερώνω λοιπόν ότι προς την κατεύθυνση αυτή και ως πρόεδρος της Βουλής, σε συνεννόηση με τον ομόλογό μου, θα αναλάβω πρωτοβουλίες στο επόμενο διάστημα, διότι έχει τεράστια σημασία, ιδίως σε μία περίοδο όπου ευτυχώς και επιτέλους πραγματοποιούνται τα αναγκαία βήματα επαναπροσέγγισης και ειρηνικής συνύπαρξης των κοινοτήτων στην Κύπρο. Έχει τεράστια σημασία η εμπιστοσύνη των πολιτών, των λαών, των κοινοτήτων να οικοδομηθεί επάνω στην αλήθεια. Και όπως γνωρίζετε, στην Ελληνική Βουλή εδώ και 41 χρόνια υπάρχει ένας σφραγισμένος φάκελος που αποτελεί σοβαρής σημασίας ιστορική εκκρεμότητα και μεγάλου μεγέθους ιστορική ευθύνη να μην αραχνιάσει και να μην αφεθεί στα αζήτητα της ιστορίας. Έρχομαι τώρα σε ολοκληρώνοντας την αναφορά μου στα θέματα κοινοβουλευτικής διπλωματίας, θα ήθελα επίσης να σας ενημερώσω ότι υπό την αιγίδα της Βουλής πραγματοποιήθηκε πριν από λίγες ημέρες, πριν από 10 μέρες, και η Γενική Συνέλευση της Παγκόσμιας Διακοινοβουλευτικής Ένωσης Ελληνισμού, της ΠΑΔΕ, που συγκεντρώνει κοινοβουλευτικά πρόσωπα ελληνικής καταγωγής από όλο τον κόσμο. Ήταν ιδιαίτερα επιτυχής αυτή η διαδικασία. Νομίζω έχει τεράστια σημασία να αξιοποιούνται οι ομογενείς, οι Έλληνες της Διασποράς που έχουν διακριθεί σε όλο τον κόσμο και απολαμβάνουν της εμπιστοσύνης των συμπολιτών τους στις χώρες όπου ζουν, εργάζονται και προκόβουν. Να αξιοποιούνται λοιπόν για την προώθηση των δικαίων της χώρας μας και του λαού μας, και στο πλαίσιο αυτό έγινε και μια ειδική συνεδρίαση ενημέρωσης της
ΠΑΔΕΕ και των μελών της και για τις εργασίες της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους και για τις εργασίες της Επιτροπής Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών. Έρχομαι τώρα σε ένα κομμάτι της δράσης της Βουλής στο προηγούμενο εξάμηνο, που ήταν το κομμάτι του ανοίγματος στην κοινωνία. Σας ανέφερα ότι είχαμε για πρώτη φορά επιτροπές ανοιχτές σε πολίτες και ήταν πάρα πολύ θετικό το πείραμα. Είχαμε όμως και την Βουλή ανοιχτή στα κινήματα και στην κοινωνία. Με πολύ μεγάλη επιτυχία έγιναν εκδηλώσεις της Βουλής με διάφορες αφορμές. Μεταξύ των θετικών εμπειριών θέλω να αναφέρω την εκδήλωση που κάναμε στις 8 Μαρτίου, στις 9 Μαρτίου για την ημέρα της γυναίκας, στη διάρκεια της οποίας βραβεύθηκαν επιφανείς προσωπικότητες και γυναίκες που έχουν διακριθεί στον τομέα που έχουν διακριθεί για τους αγώνες τους για δικαιοσύνη, ελευθερία και προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Ήταν μια εκδήλωση που έγινε στην αίθουσα της Ολομέλειας, με την Ολομέλεια για πρώτη φορά ανοιχτή στο κοινό. Και ήταν πολύ ωραία εικόνα, πρέπει να σας πω. Βραβεύσαμε μεταξύ άλλων γυναίκες που έχουν βραβευθεί, που έχουν διακριθεί από την αντιστασιακή, αντιδικτατορική τους δράση, αλλά και από την πορεία τους και την διαδρομή τους στη δικαιοσύνη, ακόμη τις καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών, τις γυναίκες εργαζόμενες εκπαιδευτικούς στις φυλακές. Ήταν, νομίζω, μια εκδήλωση που έδωσε και έναν άλλο τόνο στην θέση και στη λειτουργία της Βουλής. Κάναμε 2 ειδικές εκδηλώσεις που μεταδόθηκαν από το κανάλι της Βουλής. Η μία ήταν μια συζήτηση με τις καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών για τον αγώνα που έδωσαν και η άλλη ήταν την Παγκόσμια ημέρα κατά του ρατσισμού, η εκδήλωση στην οποία οι εκπρόσωποι των μεταναστευτικών κοινοτήτων και των αντιρατσιστικών κινημάτων ήρθαν και συζητήσαμε μέσα στην αίθουσα γερουσίας και μίλησαν στην κοινωνία για την εμπειρία τους και τα προβλήματά τους, και αυτό μεταδόθηκε από το κανάλι της Βουλής και είναι αυτοί οι λόγοι για τους οποίους ενοχλεί η λειτουργία του καναλιού της Βουλής σε αυτή την περίοδο. Άλλη εκδήλωση η οποία πραγματοποιήθηκε ήταν η υποδοχή του πλοίου της Ειρήνης και των Χιμπακούσα, που είναι οι επιζώντες από την πυρηνική καταστροφή, από τα εγκλήματα πολέμου, εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και γενοκτονία στην Χιροσίμα και το Ναγκασάκι. Τους υποδεχθήκαμε στην Ολομέλεια της Βουλής στις 13 Μαΐου του 2015 και ήταν μια ακόμη εκδήλωση αυτή σύνδεσης της Βουλής με την κοινωνία. Αντίστοιχα, κάναμε μια εκδήλωση στις 19 Μαΐου του 2015, επαφορμή της επετείου της γενοκτονίας των Ποντίων. Θέλω να σας πω ότι θεωρώ πολύ σημαντικό η Βουλή να αναγνωρίσει στο σύνολό της την τριπλή γενοκτονία. Έχει αναγνωρίσει την γενοκτονία των Αρμενίων, έχει αναγνωρίσει την γενοκτονία των Ποντίων, δεν έχει αναγνωρίσει την γενοκτονία των Ασσυρίων. Έχει μεγάλη σημασία σε αυτόν τον αγώνα κατά της γενοκτονίας, στον οποίο έχουμε συμπαραταχθεί με άλλα κοινοβούλια, να υπάρξουν και οι συμβολικές αυτές κινήσεις ιστορικής αποκατάστασης της αλήθειας και δικαιοσύνης. Στην εκδήλωση αυτή συμμετείχε
και ο αντιπρόεδρος της Αρμενικής Βουλής, ο κύριος Έντουαρτ Σαρμαζάνοφ, που είναι και ελληνικής καταγωγής, και σας ενημερώνω ότι το φθινόπωρο που μας έρχεται η Βουλή θα φιλοξενήσει την έκθεση για τη συμπλήρωση 100 χρόνων από την γενοκτονία των Αρμενίων. Θεωρώ σημαντικό ότι στην διάρκεια της συμμετοχής μου στο Παγκόσμιο Φόρουμ, Κοινοβουλευτικό Φόρουμ κατά της γενοκτονίας, εντάξαμε την αναφορά στην γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου στις συνολικές αναφορές κατά των γενοκτονιών. Τώρα, ερχόμενοι στην κοινοβουλευτική λειτουργία, θέλω να σας πω ότι αυτό το κοινοβούλιο σε αυτούς τους 6 μήνες είχε μια πάρα πολύ πλούσια δραστηριότητα και έγιναν διαδικασίες που δεν είχαν ποτέ ξαναγίνει. Το πρώτο το οποίο θέλω να αναφέρω είναι ότι αλλάξαμε το σύστημα κοινοβουλευτικού ελέγχου. Θα θυμάστε ότι στην προηγούμενη βουλευτική περίοδο είχαμε ένα ικτρό ποσοστό απαντήσεων των μελών της κυβέρνησης στους βουλευτές. Υπήρχαν πάρα πολλές μέρες που ακυρώνονταν όλες οι ερωτήσεις, οι οποίες και δεν μπορούσαν να επαναπρογραμματιστούν. Σε αυτή την περίοδο, και όπως είχα ανακοινώσει στις 6 Φλεβάρι, ο κοινοβουλευτικός έλεγχος απέκτησε σάρκα και οστά. Κάναμε μία διαφορετική κατανομή των ερωτήσεων, αναημέρα και Υπουργείο, σε συνεννόηση με την κυβέρνηση. Οι ερωτήσεις, όταν ματαιώνονταν με πρωτοβουλία του Υπουργού, δεν χρειαζόταν να ξανακατατεθούν, αλλά επαναπρογραμματίζονταν αυτόματα, χωρίς να περιορίζεται η υποβολή νέων ερωτήσεων από τις κοινοβουλευτικές ομάδες. Και οφείλω να πω ότι έχουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, πάνω από 60%, απαντημένων ήδη ερωτήσεων, ενώ δεν έχουμε πραγματικές ακυρώσεις, παρά μόνο όταν αποσύρονται από τους βουλευτές, γιατί και αυτές οι ερωτήσεις οι οποίες δεν απαντιούνται επαναπροσδιορίζονται και δεν ματαιώνονται όπως γινόταν σε προηγούμενες περιόδους. Είχαμε μετά από πολλά χρόνια την επαναφορά της ώρας του Πρωθυπουργού και ήδη ο Πρωθυπουργός έχει έρθει 2 φορές στη Βουλή να απαντήσει σε ερωτήσεις που του απευθύνουν όχι μόνο αρχηγοί κομμάτων αλλά και βουλευτές. Είχαμε μία διαδικασία πολύ πιο ζωντανού κοινοβουλευτικού συλλογικού ελέγχου στις επίκαιρες ερωτήσεις. Θα θυμάστε ότι στην προηγούμενη περίοδο πάρα πολλές επίκαιρες ερωτήσεις δεν προσδιορίζονταν καν και όταν προσδιορίζονταν συζητιούνταν περίπου διεκπεραιωτικά. Σε αυτή την περίοδο, με εισήγησή μου, την οποία έκανε δεκτή η διάσκεψη των Προέδρων και εφαρμόσαμε στην Ολομέλεια, όλες πια οι επίκαιρες επερωτήσεις συζητιούνται με την διαδικασία της γενικευμένης επερώτησης και έτσι δίνουμε τη δυνατότητα και στους βουλευτές που δεν ανήκουν στις κοινοβουλευτικές ομάδες που κάνουν την ερώτηση να συμμετέχουν στη συζήτηση. Σε αυτή την περίοδο επίσης είχαμε 2 φορές την ειδική διαδικασία του άρθρου 142α, της ενημέρωσης δηλαδή της Βουλής από τον Πρωθυπουργό σε σχέση με θέματα επικαιρότητας και έτσι θα έλεγα ότι υπήρξε μία πολύ ορατή αλλαγή στην διαφάνεια και στην υλοποίηση του κοινοβουλευτικού ελέγχου. Η Βουλή πραγματοποίησε και διαδικασίες που πραγματοποιούνται πολύ σπάνια, όπως η εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας που έγινε με επιτυχία, αλλά και διαδικασίες που δεν είχαν γίνει ποτέ ξανά στην μεταπολίτευση, όπως ήταν η διαδικασία για την προκήρυξη δημοψηφίσματος και θέλω να αναφέρω πραγματικά ότι αποτέλεσε μία πράξη δημοκρατίας η απόφαση της Βουλής να
δεχθεί την πρόταση της κυβέρνησης για διενέργεια δημοψηφίσματος. Υπήρξε κορυφαία εκδήλωση δημοκρατίας, η μεγάλη συμμετοχή στο δημοψήφισμα πριν από ακριβώς 1 μήνα, στις 5 Ιουλίου. Και υπήρξε βέβαια κορυφαία εκδήλωση της αγωνιστικότητας, της αποφασιστικότητας και των δημοκρατικών αντανακλαστικών του λαού μας, το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, αυτό το μεγαλειώδες 61,3% όχι στους εκβιασμούς, στα τελεσίγραφα και στα μνημόνια. Η διαδικασία βεβαίως αυτή της Βουλής δεν έγινε σεβαστή από πολλούς θεσμικούς παράγοντες και ευρωπαϊκούς και διεθνείς. Υπήρξαν οργιώδεις παρεμβάσεις στη δημοκρατική αυτή εκδήλωση. Για τον λόγο αυτό απέστειλα και επιστολή στον πρόεδρο του Ευρωκοινοβουλίου, στον κύριο Σούλτς, την οποία και κοινοποίησα σε όλους τους ευρωβουλευτές, ζητώντας ακριβώς να γίνουν σεβαστές οι αρχές της δημοκρατίας. Τέλος, θέλω να αναφερθώ και σε μία άλλη πρωτοβουλία που είχε, κατά τη γνώμη μου, ουσιαστική αλλά και συμβολική αξία, και ήταν ο εορτασμός στο προαύλιο της Βουλής με συμμετοχή πολιτών και όχι μόνον επισήμων της συμπλήρωσης 41 ετών από την πτώση της Χούντας και την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Η επέτειος αυτή δεν είναι επέτειος δημοσίων σχέσεων, είναι επέτειος ιστορικής αναφοράς στους αγώνες του λαού μας για δημοκρατία και ελευθερία, και η Βουλή σε αυτήν την περίοδο δεν θα μπορούσε παρά να σηματοδοτήσει αυτήν την ημέρα με μία εκδήλωση στο χώρο ακριβώς του Κοινοβουλίου, και αυτή η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στις 24 Ιουλίου του 2015 με πολύ μεγάλη επιτυχία, γιατί επιτυχία μιας τέτοιας εκδήλωσης είναι κυρίως η εμπέδωση της αδιαπραγμάτευτης επιμονής και του λαού μας και του Κοινοβουλίου στην δημοκρατία. Ήταν ιδιαιτέρως σημαντική η συμμετοχή του Μανώλη του Γλέζου, της Πέπης της Ριγοπούλου, του Σπύρου του Χαλβατζή, του Κώστα του Μαντέου, όλων προσωπικότητων που έχουν σηματοδοτήσει τους αντιδικτατορικούς αγώνες και την αντίσταση, καθώς επίσης του καθηγητή του Πανεπιστημίου του Λονδίνου, του Κώστα του Δοζίνα, ο οποίος διακρίνεται και για την δράση και για τα γραπτά του για τα δικαιώματα και ο οποίος συντόνισε την εκδήλωση αυτή. Έχοντας πει αυτά, θα ήθελα να αναφερθώ και σε κάποια ζητήματα τα οποία αφορούν την οργάνωση της Βουλής, γιατί όπως θα ξέρετε ή δεν θα ξέρετε, η Βουλή αποτελεί έναν τεράστιο οργανισμό με πάνω από 1.300 εργαζομένους, με πάρα πολλά αντικείμενα και με πάρα πολλές εκφάνσεις, δραστηριοποίησης και λειτουργίας. Οφείλω να πω ότι στη διάρκεια αυτού του εξαμήνου υπήρξε πραγματική αποκάλυψη για μένα ως βουλευτή πρώτα και ως πρόεδρο της Βουλής, η ανακάλυψη πτυχών και δραστηριοτήτων αλλά και πεδίων όπου υπάρχει διοικητική συγκρότηση της Βουλής χωρίς αυτή να είναι γνωστή στο ευρύτερο κοινό, και έχει μεγάλη σημασία όταν υπάρχουν δραστηριότητες της Βουλής ή όταν απασχολούνται πρόσωπα για τη Βουλή, αυτή η δραστηριότητα να γίνεται γνωστή και να γίνεται επωφελία του πολίτη και επωφελία του κοινοβουλευτισμού και της δημοκρατίας. Θέλω να σας πω ότι δεν ανήκω σε αυτούς και αυτές που βιάζονται
και κυρίως δεν ανήκω σε αυτούς και αυτές που άρον-άρον θα ήθελαν να φέρουν τα πάνω κάτω χωρίς να συνεκτιμήσουν τις πραγματικές καταστάσεις. Και έτσι θα σας έλεγα ότι σε αυτούς τους 6 μήνες ακόμη θεωρώ ότι έχω αποσπασματική εικόνα της λειτουργίας της Βουλής και όλων της των δραστηριοτήτων. Κάθε μέρα ανακαλύπτουμε και κάτι. Είναι αρρωγός πολύτιμος ο Γενικός Γραμματέας της Βουλής, ο κύριος Θαλάσσης, τον οποίο θέλω από καρδιάς να ευχαριστήσω για την άοκνη προσπάθειά του και την αμέριστη πραγματικά συμπαράστασή του σε όλες εκείνες τις πρωτοβουλίες και τα έργα που πρέπει να γίνουν προκειμένου να αποκτήσει νόημα η λειτουργία της Βουλής σε όλα της τα πεδία. Και ταυτόχρονα θα ήθελα να πω ότι αυτή η προσπάθεια σε πάρα πολλές στιγμές αποδεικνύεται ναρκοθετημένη. Ναρκοθετημένη γιατί δυστυχώς δεν συμμερίζονται όλοι και όλες ούτε την ανάγκη και την αναγκαιότητα η Βουλή να λειτουργεί για τον πολίτη και για τον βουλευτή, ούτε όλοι και όλες την ανάγκη για διαφάνεια. Ιδίως μάλιστα στην διαχείριση των οικονομικών της Βουλής. Από τις αλγινότερες εμπειρίες μου υπήρξε η ανακάλυψη ήδη τη δεύτερη μέρα που ανέλαβα του τρόπου με τον οποίο αποφάσεις προωθούνταν φερόμενες στο όνομα της Προέδρου της Βουλής χωρίς καμία έγκριση για τεράστια ποσά. Από τις αλγινότερες εμπειρίες το προκλητικό φύτεμα μιας απόφασης στο Γενικό Γραμματέα της Βουλής, την επομένη ακριβώς που ως Πρόεδρος της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας αναφέρθηκα στο σκάνδαλο της Siemens και στο γεγονός ότι και η Βουλή έχει προμηθευθεί πάρα πολλά τηλεφωνικά κέντρα Siemens. Όλος τυχαίως φυτεύτηκε μια απόφαση παραγγελίας κάποιων συσκευών να την υπογράψει ο Γενικός Γραμματέας της Βουλής προκειμένου να γίνει εν συνεχεία μια πολύ φτηνή επικοινωνιακή διαχείριση ότι η Πρόεδρος της Βουλής που καταγγέλει τη Siemens παραγγέλνει τηλέφωνα τη Siemens. Βεβαίως ακυρώθηκε αυτή η παραγγελία, αλλά την ίδια στιγμή αποδεικνύει πόσο δρούν και ενεργούν πάρα πολλά κυκλώματα, ακόμα και εκεί όπου θα έπρεπε να επικρατεί η νομιμότητα. Και εδώ θέλω να πω σε σχέση και με την διοικητική διάρθρωση της Βουλής, ότι δυστυχώς αποτελεί ένα από τα επώδυνα συμπεράσματα το γεγονός ότι στη Βουλή, η οποία νομοθετεί και όπου θα έπρεπε να βασιλεύει η νομιμότητα, η διαφάνεια και η χρηστή διοίκηση, έχουν προϊόντος του χρόνου και διαρκουσών των προηγούμενων περιόδων επικρατήσει πρακτικές οι οποίες δεν συνάδουν και δεν προσάδουν με τη χρηστή διοίκηση. Εμβαλωματικού τύπου λύσεις εκεί όπου έπρεπε να υπάρχουν συγκεκριμένες δομές, χαριστικές διευθετήσεις για πρόσωπα φαντάσματα που δεν εμφανίζονται, καθεστώς ανασφάλειας για εργαζομένους οι οποίοι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, εκμετάλλευση εργαζομένων, εκμετάλλευση ειδικών σχέσεων, λειτουργία βαρωνιών εντός της Βουλής για συγκεκριμένα κοινοβουλευτικά πρόσωπα που απολαμβάνουν προνόμια που άλλοι βουλευτές δεν έχουν, διαχείριση οικονομικών θεμάτων η οποία προκαλεί, μία εικόνα η οποία ασφαλώς δεν μπορεί να συνεχιστεί, ασφαλώς χρήζει αντιμετώπισης και λύσης και ασφαλώς θα αποτελέσει ένα από τα αντικείμενα ενασχόλησης και δικής μου και των αρμοδίων στο επόμενο διάστημα. Δεν μπορώ να μην αναφέρω, γιατί το θεωρώ ένα πολύ σοβαρό ζήτημα, δεν μπορώ να μην αναφέρω ότι δυστυχώς
ακόμη και πριν από λίγες μέρες, από ένα ταμείο το οποίο βρίσκεται σε εκαθάριση, ταμείο εργαζομένων, το οποίο η προηγούμενη κοινοβουλευτική πλειοψηφία της προηγούμενης περίοδου, το Δεκέμβρη του 2014, σε μία συνεδρίαση που δεν είχε προγραμματιστεί αυτή η συζήτηση, ήρθε προς απόφαση στη Βουλή που συζητούσε άλλο νομοσχέδιο και με τον τότε προεδρεύοντα, τον κύριο Μαρκογιαννάκη, περίπου να ψέλνει τις διατάξεις του κανονισμού της Βουλής, ψηφίστηκε η διάλυση του Ταμείου των Εργαζομένων της Βουλής και η διανομή, η εκαθάριση του ενεργητικού του. Αυτή η εκαθάριση, αν δεν κάνω λάθος, έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί. Αυτή η εκαθάριση, εν πάση περιπτώσει, βρίσκεται εν εξελίξη. Γνωρίζω ότι δεν απόλαυσαν της ίδιας μεταχείρισης οι εργαζόμενοι ορισμένου χρόνου σε σχέση με τους μόνιμους υπαλλήλους. Ωστόσο, πριν από λίγες μέρες, τα πρόσωπα που έχουν αναλάβει την εκαθάριση αυτή, την εκαθάριση, χωρίς καμία συνεννόηση ούτε με το Γενικό Γραμματέα της Βουλής, ούτε και με εμένα ως Πρόεδρο της Βουλής, προέβησαν σε εμπορικές πράξεις και ειδικότερα στη σύναψη μισθωτηρίου για το κηλικείο της Βουλής, το οποίο εκμεταλλευόταν το Ταμείο αυτό πριν τεθεί σε λύση και εκαθάριση. Αντιλαμβάνεστε, το λέω γιατί πρέπει κάποια στιγμή να υποθούν τα πράγματα με το όνομά τους και γιατί έχει αρκετά κρατήσει η ιστορία αυτή της διαρκούς υπονόμευσης μιας προσπάθειας εξυγίανσης και αποκατάστασης της διαφάνειας και της ισότητας και των δικαιωμάτων των εργαζομένων. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτές είναι ενέργειες οι οποίες υποσκάπτουν την λειτουργία της Βουλής και υποσκάπτουν και την χρηστή διοίκηση της Βουλής και δημιουργούν τεράστια ερωτηματικά. Θέλω να σας πω ότι στους 6 αυτούς μήνες, εν αντιθέσει με προκατόχους μου, δεν τοποθέτησα στη Βουλή νέα πρόσωπα, παρά μόνον 2, τον Γενικό Γραμματέα της Βουλής, τον κύριο Θαλάσση, και τον Φρούραρχο της Βουλής. Δεν προέβην επίσης σε καρατομήσεις κανενός. Αντίθετα, θέλησα να αξιοποιήσω το υπάρχον προσωπικό σε όλες τις διευθύνσεις και να αξιολογήσω και την συνεισφορά του, και θέλω να πω ότι ήταν πολλές οι ευχάριστες εκπλήξεις ανθρώπων οι οποίοι από το υστέρημα και του χρόνου και των δυνάμεων, αλλά και από το περίσσευμα ψυχής και προθυμίας και γνώσεων, συνέβαλαν στο έργο της Βουλής. Μεταξύ αυτών θέλω να αναφέρω τον Ειδικό Γραμματέα της Βουλής, τον κύριο Παπασπύρου, που υπηρετεί εδώ αρκετά χρόνια και που είναι πραγματικά πολύτιμος παραστάτης στα θέματα αρμοδιότητάς του. Δεν θέλησα ούτε να δημιουργήσω μία κομματική Βουλή, ούτε να δημιουργήσω φράξεις και κάστες ανθρώπων. Είναι χαρακτηριστικό ότι στο κανάλι της Βουλής, για το οποίο συχνά γίνονται αναφορές ότι δήθεν το εκμεταλλεύομαι ως πρόεδρος της Βουλής, στο κανάλι της Βουλής δεν έκανα μέχρι σήμερα καμία τοποθέτηση, δεν έδωσα καμία οδηγία παρά μόνον την οδηγία η οποία εφαρμόστηκε να μεταδίδονται ζωντανά όλες οι επιτροπές της Βουλής, και αυτό είχε τεράστια σημασία για τους πολίτες που ενημερώνονταν γνήσια για το τι συνέβαινε και όχι από την παραπληροφόρηση, καθώς επίσης και την οδηγία να καλύπτεται πλήρως το έργο της Βουλής. Δεν είχα οποιαδήποτε άλλη συμμετοχή στην διαμόρφωση του προγράμματος. Την διαμόρφωση του προγράμματος είχε μέχρι τα τέλη Μαΐου ο τοποθετηθής από προηγούμενες διοικήσεις κύριος Κωνσταντίνος Αλαβάνος, του οποίου έληξε η θητεία τότε.
Μία και μόνη φορά επικοινώνησε μαζί μου υπεύθυνος της Βουλής, ο κύριος Κουάνης, και με ρώτησε αν θα μεταδώσει τις εργασίες του Ευρωκοινοβουλίου και του εξέφρασα την κατάπληξή μου για την ερώτηση αυτή, με δεδομένο ότι θεωρώ αυτονόητη τη μετάδοση όλων των εργασιών της Βουλής και του Ευρωκοινοβουλίου, αλλά και θεωρώ επίσης αυτονόητο ότι το πρόγραμμα του καναλιού της Βουλής δεν το διαμορφώνει ο πρόεδρος ή η πρόεδρος της Βουλής. Επειδή όμως έχει εκτραχυνθεί και πλήρως εκχυδαϊστεί ο δημόσιος λόγος σε σχέση με το κανάλι της Βουλής, θέλω να σας ανακοινώσω ότι αποφάσισα μετά από πολλή σκέψη και συνεκτίμηση της εμπειρίας αυτών των 6 μηνών, αποφάσισα για την θέση του συντονιστή, της συντονίστριας του καναλιού της Βουλής, που από τα τέλη Μαΐου είναι κενή, να αξιοποιήσω έναν άνθρωπο που υπηρετεί στο κανάλι αυτό εδώ και πάρα πολλά χρόνια, να μην τοποθετήσω δηλαδή κάποιον εξωτερικό άνθρωπο, αλλά σύμφωνα και με τις αρχές στις οποίες κινείται ο χώρος από τον οποίο προέρχομαι, η αριστερά, την αξιοποίηση δηλαδή του υπάρχοντος προσωπικού, να τοποθετήσω έναν άνθρωπο από το κανάλι της Βουλής, την κυρία Κατερίνα Κατοτάκη, που έχει υπηρετήσει και στην ΕΡΤ προηγουμένως και που θεωρώ ότι θα αποτελέσει ένα πολύ θετικό στοιχείο στην αξιοποίηση και την συνεκτίμηση όλων των αναγκών προκειμένου το κανάλι της Βουλής να μπορέσει να ανταποκριθεί στο θεσμικό του ρόλο. Θέλω να σας πω ότι θα ζητήσω από την κυρία Κατοτάκη να κάνει μια πλήρη εκτίμηση των αναγκών του καναλιού, των αναγκών ενημέρωσης των πολιτών. Θέλω να σας πω εκ προημίου ότι θεωρώ ότι πρέπει να αναβαθμιστεί η ποιότητα του καναλιού της Βουλής. Δεν μπορεί, ας πούμε, να μην υπάρχει ενημέρωση των πολιτών για το κοινοβουλευτικό έργο, ούτε η ενημέρωση να είναι κονσέρβα, να μαγνητοσκοπείτε την προηγούμενη μέρα ή πριν από ώρες και να προβάλλετε κονσέρβα. Δεν μπορεί η ενημέρωση να είναι ανακριβής, να λέμε ας πούμε ότι ο Λαμπράκης δολοφονήθηκε στα 45 του χρόνια ή να αναφέρονται τα ονόματα των βουλευτών και των υπουργών λάθος μετά από τόσους μήνες. Δεν μπορεί η ενημέρωση να είναι Δευτέρα με Παρασκευή. Η Βουλή λειτουργεί και Σάββατο και Κυριακή. Δεν μπορεί γενικώς η λειτουργία του καναλιού της Βουλής να δίνει την εντύπωση ότι απλώς δικαιολογεί την ύπαρξή του. Πρέπει το κανάλι της Βουλής να αποδώσει στην κοινωνία αυτά που η κοινωνία αποδίδει, πληρώνοντας φόρους για τις αμοιβές των εργαζομένων, για τα έξοδα που γίνονται. Δεν μπορεί τέλος να διασπαθίζονται απίθανα ποσά για αδικαιολόγητους σκοπούς, όπως ας πούμε ποσά 5 ή 3 ή 2.000 ευρώ το μήνα για φερόμενα ως μικροέξοδα, που είναι οι καφέδες των προσκεκλημένων του καναλιού της Βουλής. Αυτά για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους και επίσης για να πω ότι σεβόμενοι την προσωπικότητα όλων των ανθρώπων που βρίσκονται στη Βουλή και όλων των εργαζομένων, θεωρώ άνευ προηγουμένου τις αήθεις επιθέσεις οι οποίες έχουν εκτοξευθεί. Δεν θα αναφερθώ στις επιθέσεις στο πρόσωπό μου που δεν έχουν προηγούμενο και νομίζω αποκαλύπτουν και τα κίνητρα. Θα αναφερθώ όμως στις αήθεις επιθέσεις προς την κυρία Κατοτάκη, και δημόσιες και υπόγειες, προς το ανίποτο bullying που καταγράφεται και στους χώρους της Βουλής, με αφήσεις και με τοποθετήσεις. Να πω ότι αυτού του τύπου η ανώνυμη δράση και το ανώνυμο bullying δεν είναι αποδεκτό για κανένα,
ότι υπονοούμενα για το φύλο της, την ηλικία της και όνουκ έστιν πραγματικά αριθμός σχολείων που δεν συνάδουν με ανθρώπους που υπηρετούν στη Βουλή, δεν είναι αποδεκτές, δεν είναι αποδεκτά. Και αντίστοιχα να πω ότι μπολοντότι μπορώ να αντιλαμβάνομαι την πικρία προσώπων που για τους εαυτούς τους ονειρεύθηκαν θέσεις και αξιώματα και επιχείρησαν να τα κατακτήσουν μέσα από κολακία. Προσωπικά δεν εκτίμησα ποτέ τους κόλακες, πολύ λιγότερο τους κόλακες οι οποίοι μετατρέπονται σε υβριστές όταν ματαιώνεται η φιλοδοξία τους. Αυτό είναι μια ευθεία απάντησή μου σε μια πρωτοφανή δημόσια παρέμβαση που πραγματοποιήθηκε τις προηγούμενες ημέρες και εκείνοι οι οποίοι εγγράφως κολάκευαν και εν συνεχεία εγγράφως καθίβριζαν, νομίζω ότι θα πρέπει να απολογηθούν στον εαυτό τους και στον καθρέφτη τους. Λέγοντας αυτά, θα σας μιλήσω τώρα για τα επόμενα βήματα που θα πραγματοποιήσει η Βουλή και πιστεύω ότι το μήνυμα είναι σαφές. Αυτά είναι βήματα που αποτελούν υλοποίηση της υποχρέωσης που έχω και ως πρόεδρος της Βουλής να φέρω σε πέρας αναληφθήσεις υποχρεώσεις μου θεσμικές. Σας μίλησα για την ολοκλήρωση των εργασιών της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους που έχει ανακοινωθεί για τα τέλη Μαΐου του 2016 και σας μίλησα για τη δεύτερη φάση εργασιών που θα πραγματοποιηθεί τον Σεπτέμβριο. Στην Επιτροπή Αλήθειας θα αναφερθώ και κατά τη διάρκεια της συμμετοχής μου στην διάσκεψη της Διεθνούς Διακοινοβουλευτικής Ένωσης στη Νέα Υόρκη στα τέλη Αυγούστου και αρχές Σεπτεμβρίου και εκεί θα επιδιώξω να έχω και μία επαφή και με την αρμόδια επιτροπή του ΟΗΕ για θέματα χρέους και ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Επίσης, στην επόμενη περίοδο έκανα ήδη πρόταση προς την Επιτροπή Κανονισμού της Βουλής προκειμένου να συσταθεί μια ειδική επιτροπή της Βουλής για να επεξεργάζεται τις ποινικές δικογραφίες που έρχονται στη Βουλή. Αυτό αποτελεί υποχρέωση της Βουλής. Δεν μπορεί οι ποινικές δικογραφίες κατά πρώην και νυν κυβερνητικών προσώπων να πέφτουν στο πηγάδι. Πρέπει να εξετάζονται από αρμόδιο όργανο και να υπάρχει μία στοιχειώδης υπεύθυνη απόφαση και όχι να συμπληρώνεται η αποσβεστική προθεσμία, η πολύ σύντομη του άρθρου 86 του Συντάγματος, χωρίς να έχει μπορέσει η Βουλή να ασκήσει την αρμοδιότητά της. Πρέπει να πω ότι είναι εντολή μου προς την αρμόδια υπηρεσία, σε αντίθεση με τις προηγούμενες περιόδους, οι ποινικές δικογραφίες να είναι όχι απλώς προσβάσιμες στους βουλευτές, αλλά και να δίνονται αντίγραφά τους. Αυτό αφορά και τις ποινικές δικογραφίες που αφορούν υπουργούς και τις ποινικές δικογραφίες που αφορούν βουλευτές. Με έκπληξή μου σήμερα πληροφορήθηκα ότι αυτό δεν έγινε σεβαστό για την διαδικασία που ακολουθήθηκε σήμερα. Είχα μία τέτοια αναφορά. Αυτό θα πρέπει να γίνεται σεβαστό γιατί οι βουλευτές που καλούνται να ασκήσουν δικαστικά εισαγγελικά καθήκοντα πρέπει να γνωρίζουν απολύτως τα στοιχεία επί των οποίων καλούνται να ασκήσουν τα καθήκοντα αυτά. Επίσης, θα δημιουργηθεί μία δομή της Βουλής σε συνεργασία και με άλλους θεσμικούς φορείς, αρχές και παράγοντες προκειμένου να ανταποκριθούμε στην έκκληση πρόταση της Εθνικής Επιτροπής Δικαιωμάτων του Ανθρώπου για τη δημιουργία μιας επιτροπής παρακολούθησης των παραβιάσεων στα ανθρώπινα δικαιώματα από τα μέτρα λιτότητας και τα μνημόνια. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει μια τέτοια δομή, είναι πολύ σημαντικό ότι το προτείνει η Εθνική Επιτροπή Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και είναι κάτι το οποίο θα πράξουμε. Πρέπει να πω ότι είναι κάτι το οποίο θα γίνει επωφελία της κοινωνίας
και σε υλοποίηση των επιταγών της δημοκρατίας, γιατί ο σεβασμός των θεμελιωδών δικαιωμάτων αποτελεί μία από τις θεμελιώδεις αρχές και αξίες του πολιτεύματος, όπως ορίζεται ακόμη και στον ποινικό κώδικα. Και επομένως δεν μπορεί η Βουλή να μένει αδιάφορη προς παραβιάσεις οι οποίες υλοποιούνται ακριβώς από τα υπέρμετρα μέτρα λιτότητας. Πρέπει να πούμε ότι για αυτές τις παραβιάσεις δεν έχει μιλήσει μόνο η Εθνική Επιτροπή Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, ούτε μόνο η Βουλή. Έχει μιλήσει ο ΟΗΕ, έχει μιλήσει το Συμβούλιο της Ευρώπης, έχει μιλήσει η Επιτροπή του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Χάρτη, έχει μιλήσει το Ευρωκοινοβούλιο. Υπάρχουν πλήστες λοιπόν αναφορές και συμπεράσματα και δεν μπορεί να τα αφήσουμε έτσι. Και θα πρέπει επίσης να πω ότι η Επιτροπή αυτή θα λειτουργήσει πραγματικά ως κοινοβουλευτικό όργανο και όργανο της πολιτείας και όχι όπως καταγράφεται δυστυχώς η λειτουργία κάποιων άλλων δομών της Βουλής. Διότι ήταν για μένα δυσάρεστη έκπληξη το γεγονός ότι για δεύτερη φορά μέσα σε ένα εξάμηνο το λεγόμενο Γραφείο Προϋπολογισμού του κράτους στη Βουλή, αντί να υλοποιήσει την θεσμική του αποστολή όπως καταγράφεται στον κανονισμό της Βουλής και σύμφωνα με την οποία υλοποιείται και ο προϋπολογισμός της Βουλής, γιατί αμείβεται η σύνθεση του Γραφείου Προϋπολογισμού της Βουλής, αντί να υλοποιήσει λοιπόν το κοινοβουλευτικό καθήκον διαφάνειας και συνδρομής στο έργο της Βουλής, της Προέδρου της Βουλής και των αρμοδίων επιτροπών της Βουλής προς τις οποίες υποβάλλει τις εκθέσεις της, έκανε παρεμβάσεις οι οποίες είναι εξόχως πολιτικές, συνοψίστηκαν ακόμη και σε μία ευθεία επίθεση προς τον πρώην Υπουργό Οικονομικών, με στοιχεία τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην επιστημονικότητα που πρέπει να διακρίνει τα έγγραφα τα οποία εκδίδονται στο όνομα της Βουλής. Θεωρώ πολύ δυσάρεστο ως πρόεδρος της Βουλής να ενημερώνομαι από τα μέσα ενημέρωσης για την έκδοση της έκθεσης αυτού του γραφείου. Ακόμη πιο δυσάρεστο όταν έχω ζητήσει από το προηγούμενο τρίμηνο να υπάρχει στοιχειώδης ενημέρωση και ακόμη περισσότερο δυσάρεστο όταν διαπιστώνω από την το εισαγωγικό σημείωμα αυτής της έκθεσης ότι το σημείωμα αυτό δεν είναι σημείωμα επιστημονικό, αλλά είναι σημείωμα πολιτικό, μικροπολιτικό, με έλλειψη τήρησης ακόμη και των στοιχειωδών κανόνων συγγραφής ενός επιστημονικού εγγράφου. Διότι φαντάζομαι ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η τεκμηρίωση τέτοιων εγγράφων δεν μπορεί να είναι οι αποσπασματικές αναφορές σε συγκεκριμένες εφημερίδες που έχουν διαδραματίσει συγκεκριμένο ρόλο, ούτε βέβαια οι ανακριβείς αναφορές σε δημοσιεύματα που αποτελούν απλή αναδημοσίευση και όχι πρωτότυπα. Κάποιοι δυστυχώς βιάζονται να αναλάβουν ρόλους που δεν τους έχουν ανατεθεί. Κάποιοι επίσης εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι έχουν μία θέση και μία οικονομική απολαβή από τη Βουλή για να ενεργούν με τρόπους οι οποίοι δεν συνάδουν και δεν προσάδουν προς την ευθύνη που συνεπάγεται αυτή η θέση και αυτή η αποστολή. Θέλω να σας πω ότι ως πρόεδρος της Βουλής θα επιμείνω να ζητώ από τον καθένα και από την κάθε μια να υλοποιεί τη θεσμική αποστολή που τους έχει εμπιστευθεί η Βουλή και που θα έπρεπε να αποτελεί τιμή και όχι ευκαιρία. Στις πρωτοβουλίες του επόμενου διαστήματος θα είναι και μία ειδική πρωτοβουλία της Βουλής στο πλαίσιο ακριβώς της προστασίας και της εκπροσώπησης της κοινωνίας
για την πιο εξειδικευμένη και πιο συνολική αντιμετώπιση του θέματος των αυτοκτονιών. Αποτελεί ένα μείζον κοινωνικό ζήτημα, παρασιωπούμενο πολύ συχνά, για το οποίο οι πρωτοβουλίες μέχρι στιγμής έχουν υπάρξει κοινωνικές και όχι πολιτιακές. Είναι ένα θέμα στο οποίο σκοπεύω να αναλάβω συγκεκριμένες πρωτοβουλίες. Επίσης, σκοπεύω να απευθύνω στη Βουλή προτάσεις προκειμένου να αναγνωριστούν δικαιώματα τα οποία εντάσσονται στη νέα γενιά δικαιωμάτων, όπως είναι το δικαίωμα στο νερό. Είναι σημαντικής αξία στο γεγονός ότι στη χώρα μας αναπτύχθηκε ένα ολόκληρο κίνημα με αφορμή την προωθούμενη τότε ιδιωτικοποίηση των εταιριών νερού, της ΕΙΔΑΠ και της ΕΙΑΘ. Κίνημα μάλιστα το οποίο μετήλθε και αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες και πρωτοβουλίες, όπως ήταν το δημοψήφισμα που έγινε στη Θεσσαλονίκη, και νομίζω ότι είναι ώρα η Βουλή να τιμήσει και να προχωρήσει αυτήν την πρωτοβουλία και αυτήν την κινηματική ενεργοποίηση και να αναγνωρίσει το δικαίωμα στο νερό ως θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα στη χώρα μας. Αντίστοιχα, θα ζητήσουμε από την κυβέρνηση να υλοποιηθεί η απόφαση που έχει πάρει η διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής μετά από πρόταση του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου του ΣΥΡΙΖΑ, του κ. Θανάση Πετράκου, να αναγνωρίσει η Βουλή, επιτέλους, το Παλαιστινιακό κράτος. Έχει ληφθεί απόφαση της διάσκεψης και εκκρεμεί να προσδιοριστεί αυτή η συζήτηση σε συνεργασία με την κυβέρνηση. Συστήχως σας είπα ότι εκκρεμεί και μια συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής για το ζήτημα της προκαταρκτικής έκθεσης της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους. Στις πρωτοβουλίες τις οποίες κρίνω ότι πρέπει να αναλάβουμε σε επίπεδο θεσμικό, και θέλω να σας πω επίσης ότι για μια σειρά από τέτοια θέματα έχει υπάρξει ως μη ήθιστε, ως ουκ ήθιστε μάλλον, συλλογική διαβούλευση. Πάρα πολλά από τα θέματα που θα μπορούσα να λύνω μονομερός και μονοπροσώπως ως Πρόεδρος της Βουλής, τα συζητάμε στη διάσκεψη των Προέδρων της Βουλής. Είναι και αυτό ένα στοιχείο, νομίζω, διαφοράς με προηγούμενες περιόδους, και ας φτάνουμε να έχουμε αντιστροφή της πραγματικότητας σε ό,τι αφορά την ενημέρωση. Ένα λοιπόν από τα ζητήματα που πρέπει να λυθεί είναι οι απόπειρες των πολιτών να έχουν μια πιο ουσιαστική επικοινωνία με τη Βουλή, με τους βουλευτές, με εμένα ως Πρόεδρο της Βουλής, με θεσμικούς φορείς και παράγοντες της Βουλής. Είναι χιλιάδες τα έγγραφα και οι κρούσεις που έρχονται και στην ειδική γραμματεία, που δεν είναι ψευδεπίγραφος βέβαια είναι ο τίτλος Ειδική Γραμματεία Προέδρου Βουλής, είναι στην πραγματικότητα ένα πρωτόκολλο εισερχομένων εγγράφων που είναι χιλιάδες και που θα πρέπει να υπάρξει υποδομή ώστε να τα επεξεργάζονται οι υπηρεσίες της Βουλής και να υπάρχει πραγματική επικοινωνία με την κοινωνία. Υπάρχει, πρέπει να σας πω, δομή τέτοια στη Βουλή και στελέχωση, η οποία όμως περιέργως από τις προηγούμενες περιόδους αφέθηκε να μην επιτελεί αυτό το έργο. Όμως επειδή θεσμοθετημένα και συνταγματικά υπάρχει το δικαίωμα του πολίτη στην αναφορά, αυτό θα πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος προκειμένου να αποκτήσει πραγματικό νόημα και πραγματική ουσία. Σε ένα βαθμό το έχουμε υλοποιήσει στις δύο επιτροπές τις οποίες σας ανέφερα, την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους και την Επιτροπή Γερμανικών Οφειλών, αλλά είμαστε πολύ πολύ μακριά από αυτό που θα έπρεπε να γίνεται για τη Βουλή. Επίσης θέλω να σας πω ότι η Βουλή των πάνω από 1.300 εργαζομένων δεν έχει δυστυχώς τις υπηρεσίες που θα έπρεπε να έχει για να επιτελεί ουσιωδώς το έργο της, και θα αποτελέσει πρότασή μου στην Επιτροπή Κανονισμού της Βουλής
να συγκροτηθούν αυτές οι υπηρεσίες. Μια υπηρεσία μετάφρασης και διερμηνίας, μια υπηρεσία διερμηνίας στη νοηματική. Ξέχασα να σας πω ότι μια άλλη εντολή μου προς το κανάλι της Βουλής είναι να υπάρχει αναμετάδοση στη νοηματική όλων των συνεδριάσεων της Βουλής. Ωστόσο δεν υπάρχει η επαρκής υποδομή και αυτό δεν υλοποιείται. Μια νομική υπηρεσία για να επιλύονται πλήστα ζητήματα που ανακύπτουν νομικά. Να ενισχυθεί η επιστημονική υπηρεσία της Βουλής, που έχει μόνο 24 επιστήμονες, ενώ καλείται 24 εργαζομένους μάλλον, ενώ καλείται να αναλαμβάνει ένα τιτάνιο έργο, την ίδια ώρα που άλλες υπηρεσίες, όπως η Γενική Διεύθυνση Διεθνών Σχέσεων και Επικοινωνίας, έχει 130 υπαλλήλους. Λέγοντας αυτά, θα ήθελα να σας πω τέλος ότι είναι ξεκάθαρο ότι υπάρχει ακόμα τεράστιο πεδίο για έργα και πρωτοβουλίες της Βουλής, πέραν αυτών τα οποία είναι ορατά. Υπάρχουν και ένα σωρό πράγματα που δεν είναι ορατά. Σας ανέφερα μερικά και είμαι σίγουρη ότι σας εξέπληξα. Είναι και πάρα πολλά άλλα που γίνονται παράλληλα και δεν είναι γνωστά. Θέλω να εξάρω την ευαισθησία την οποία έχει επιδείξει σε όλο αυτό το διάστημα ο Γενικός Γραμματέας της Βουλής, ο κύριος Θαλάσσης, ιδίως σε θέματα εκπαίδευσης και κοινωνικής προσφοράς και συνεισφοράς της Βουλής, που πρέπει να γίνει ακόμη πιο έντονη. Είναι σημαντικό ότι με πρότασή του αποδέχθηκε και ο Σύλλογος των Εργαζομένων της Βουλής ένα κομμάτι από τα χρήματα που κάθε χρόνο η Βουλή δίνει για τις κατασκηνώσεις των παιδιών των εργαζομένων να δοθεί σε παιδιά που έχουν ανάγκη, στο καραβάνι της αλληλεγγύης, και να υπάρξει έτσι και μία ουσιαστική συμμετοχή και της Βουλής και των εργαζομένων της Βουλής σε μία κοινωνική προσφορά. Όχι μόνο δηλαδή εσωτερικής κατανάλωσης κοινωνικές πρωτοβουλίες, αλλά και μία διάχυση και τη συνεισφορά στην κοινωνία. Αντίστοιχα, πολύ σημαντικό θεωρώ ότι έχει ξεκινήσει μία πρωτοβουλία να δίνονται υλικά, στοιχεία της υλικοτεχνικής υποδομής της Βουλής που δεν χρησιμοποιούνται σε σχολεία όπου υπάρχει ανάγκη, και ήδη έχουν αρκετές τέτοιες πρωτοβουλίες αναλυφθεί και χορήγηση υπολογιστών που δεν χρησιμοποιούνταν σε σχολεία που κατέγραψαν μια τέτοια ανάγκη. Είναι πάρα πολλά αυτά που πρέπει ακόμη να γίνουν. Οφείλω να πω ότι μια μεγάλη εκκρεμότητα και κάτι με το οποίο δεν έχουμε μπορέσει και δεν έχω μπορέσει να ασχοληθώ επαρκώς είναι το Ίδρυμα της Βουλής για τον κοινοβουλευτισμό και την δημοκρατία, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της λειτουργίας της Βουλής, που είναι το εκπαιδευτικό, ακαδημαϊκό, θεσμικό. Το Ίδρυμα πρέπει να στελεχωθεί, έχουν λήξει οι θητείες εκείνων που υπηρετούσαν και πρέπει επίσης να αποκτήσει νόημα και ουσία η δραστηριότητά του. Θέλω να πω ότι είναι τεράστιο το πεδίο και τεράστιες οι δυνατότητες. Η Βουλή έχει προϋπολογισμό και αποθεματικά. Έχει υποχρέωση αυτά να τα αξιοποιεί για την ενίσχυση της κοινοβουλευτικής λειτουργίας και της δημοκρατίας και όχι για άλλους σκοπούς. Έχει υποχρέωση να αποδίδει λόγο και γι' αυτό αποφάσισα σε σχέση με την οικονομική διαχείριση των αποθεματικών της Βουλής να μην κάνω αυτό που μπορούσα, αυτό που έκαναν οι προκάτοχοί μου, δηλαδή να επιλέξω μόνη μου 3 ή 2 ορκωτούς ελεγκτές και να τους πω ελέγξτε, αλλά να κάνουμε μία διαφανή δημόσια διαδικασία και να υπάρχει μία διαδικασία λογοδοσίας. Κλείνοντας,
θέλω να αναφερθώ και σε ένα θέμα που έχει απασχολήσει πολύ το τελευταίο διάστημα, όχι με τον τρόπο που θα έπρεπε και κυρίως με εμφανή την διάθεση και παραπληροφόρησης και ευλάβης και προς τη Βουλή και προς εμένα ως Πρόεδρο και προς ανθρώπους οι οποίοι μόνον καλό θέλησαν να κάνουν. Η Βουλή μέσα στις πολλές παθογένειες και μέσα στις πολλές έκνομες καταστάσεις έχει φτάσει να έχει και ένα σημαντικό αριθμό ανθρώπων οι οποίοι δεν εργάζονται με μόνιμη σχέση εργασίας, αλλά εργάστηκαν ή εργάζονται με το καθεστώς των συμβάσεων ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου. Όπως είναι γνωστό σε όσους ασχολούνται με αυτά τα θέματα, οι συμβάσεις ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου δεν καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες της εκάστοτε υπηρεσίας, αλλά πρόσκαιρες ανάγκες και γι' αυτό προβλέπεται μία πολύ περιορισμένη δυνατότητα ανανέωσής τους. Στη Βουλή αυτό που έχει συμβεί και που φαίνεται να αποκαλύπτεται είναι ότι με αυτό το καθεστώς προσελήφθησαν και εργάστηκαν ή εργάζονται και άνθρωποι οι οποίοι εκλήθησαν να καλύψουν και έφτασαν να καλύψουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες της Βουλής και όχι πρόσκαιρες. Αυτό σημαίνει ότι ψευδεπίγραφα βαφτίστηκαν ως ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου κάποιες συμβάσεις και υπάρχει ευθύνη για αυτό το γεγονός, όπως υπάρχει ευθύνη σε αυτούς που διατήρησαν τους ανθρώπους αυτούς σε μια εργασιακή ομηρία να πρέπει να αγωνιούν κάθε φορά για την ανανέωση μιας σύμβασης. Αντίστροφα, υπάρχει και ένα φαινόμενο, επίσης εκτεταμένο, μέσα από τέτοιες συμβάσεις να έχουν καλυφθεί ρουσφετολογικές σχέσεις, να έχουν γίνει διευθετήσεις προσωπικές, χαριστικές, σε ανθρώπους οι οποίοι δεν πάτησαν ποτέ στην εργασία τους, δεν προσέφεραν την εργασία την οποία φαίνονταν να προσφέρουν. Και παρόλα αυτά παρέμειναν αμοιβόμενοι από την Βουλή για πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτό το καθεστώς δεν μπορεί ούτε από τη μία πλευρά ούτε από την άλλη να συνεχιστεί. Έχω την τιμή και την ατυχία να έχω υπάρξει εκείνη η οποία το επεσήμανε εξ αρχής και ζήτησα να υπάρξει σύμπραξη όλων των αρμοδίων για να λυθεί το καθεστώς, να υπάρξει δηλαδή αποκατάσταση εκείνων που πρέπει να αποκατασταθούν και απομάκρυνση, όχι απομάκρυνση, μία ανανέωση εκείνων που ούτως ή άλλως δεν βρίσκονται στη Βουλή και δεν προσφέρουν υπηρεσίες στη Βουλή. Πρέπει να σας πω ότι ενδιαφέρθηκα για το θέμα αυτό αμέσως μόλις το πληροφορήθηκα, γύρω στον Απρίλιο, μετά την ανάληψη των καθηκόντων του κυρίου Θαλάσση. Πρέπει να σας πω ότι μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι αυτοί οι εργαζόμενοι δεν είχαν γίνει δεκτοί ως μέλη από το Σύλλογο Εργαζομένων της Βουλής και δεν εκπροσωπούνταν και το ανέφερα στο Σύλλογο Εργαζομένων στην πρώτη συνάντηση που είχαμε. Όπως μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι δεν είχαν την ίδια μεταχείριση κατά την διάλυση του Ταμείου, την λύση και καθάριση και το ανέφερα επίσης. Πρέπει να σας πω ότι μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι κανείς δεν μπορούσε να πει ποιοι και πόσοι είναι αυτοί οι εργαζόμενοι και γι' αυτό κειμενόταν η ενημέρωση με πρόσωπα που έμπαιναν και έβγαιναν. Ακόμη και οι εκπρόσωποι των ανθρώπων αυτών, τους οποίους είδα στα τέλη Μαΐου και από τους οποίους ζήτησα να φέρουν μία κατάσταση με όλους τους συναδέλφους τους και μία ενημέρωση για τον καθένα ξεχωριστά σε σχέση με το τι εργασία προσφέρει, επί 2 μήνες δεν μπόρεσαν να το πράξουν αυτό και στη δεύτερη συνάντησή μας στα τέλη Ιουλίου μου δήλωσαν την αδυναμία τους να εγγυηθούν
για τους υπολείπους και την αδυναμία τους επίσης να εντοπίσουν όλους τους συναδέλφους τους ή φερωμένους ως συναδέλφους τους με τέτοια σχέση εργασίας. Ανέλαβαν παρόλα αυτά να το κάνουν και τελικώς μετά από πολύ κόπο στις 28 Ιουλίου, πριν από 5 μέρες, πήραμε προσωπικά σημειώματα από εκείνους που ισχυρίζονται ή πράγματι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Πρέπει να σας πω ότι μου προκάλεσε κατάπληξη ο ανέντιμος τρόπος με τον οποίο επιχειρήθηκε αυτή η πρωτοβουλία αποκατάστασης μιας αδικίας, αλλά και αποκατάστασης και της πραγματικότητας σε σχέση με μια διακριτική σκανδαλώδη μεταχείριση για κάποιους. Έτυχε επικοινωνιακής επίθεσης και εργαλειοποίησης αυτού του ζητήματος. Σε κάθε περίπτωση, εγώ ως όφυλα, αυτό το θέμα το έχω θέσει στην Επιτροπή Κανονισμού της Βουλής, προκειμένου να υπάρξει ιδέουσα διαδικασία και με νομιμότητα, όχι με επινοήσεις οι οποίες εκθέτουν και τη Βουλή και δημιουργούν τεράστια ερωτηματικά, να ληφθεί το θέμα. Καταλαβαίνω ότι είναι πολύ εύκολο κανείς να κάνει τον καλό και να παίζει με εργασιακές σχέσεις και εργασιακές συμβάσεις στην πλάτη και εργαζομένων αλλά και του δημοσίου χρήματος. Δεν καταλαβαίνω όμως πώς είναι δυνατόν ο μόνος άνθρωπος που αποφάσισε αυτό το θέμα να το επιλύσει και νόμιμα και δίκαια να υφίσταται τόσο ανίκια επίθεση, τέτοιες συκοφαντικές δημόσιες παρεμβάσεις και βέβαια και τέτοια πολιτική εκμετάλλευση αυτής της πρωτοβουλίας. Θα δημοσιοποιηθούν τα πρακτικά της Επιτροπής Κανονισμού της Βουλής, προκειμένου να είναι πλήρης η ενημέρωση όλων. Το ίδιο θα γίνει και σε σχέση με τα πρακτικά της διάσκεψης των Προέδρων που έλαβε χώρα χτες, σε σχέση με το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, γιατί είναι πράγματι εντυπωσιακή η αντιστροφή της πραγματικότητας που επιχειρείται όταν κάποιοι αναλαμβάνουν από τη θέση της θεσμικής και πολιτικής ευθύνης, αντί να σέβονται την ευθύνη τους αυτή και να ανταποκρίνονται, τελικά να κάνουν τον ανταποκριτή του Μέγκα ή τον ανταποκριτή διαφόρων μέσων ενημέρωσης προς διαστρέβλωση της πραγματικότητας. Νομίζω ότι είπα όλα όσα είχα να σας πω, αλλά μπορεί και όχι. Είμαι ανοιχτή σε ερωτήσεις. Σας έδωσα μια εικόνα του έργου που έχει γίνει επί 6 μήνες. Θεωρώ ότι δύσκολα θα μπορέσει να υποστηριχθεί ότι υπήρξε ποτέ περίοδος τόσο πυκνή, τόσο έντονη και τόσο ουσιαστική σε δράση. Σας ενημέρωσα για τις πρωτοβουλίες που θα αναλυφθούν στο επόμενο διάστημα. Να σας ενημερώσω επίσης ότι προχθές στην Επιτροπή Κανονισμού της Βουλής πραγματοποιήθηκε και η πρώτη κρίση και τοποθέτηση σε Γενική Διεύθυνση, η οποία ήταν κενή ήδη πριν αναλάβω καθήκοντα. Στην Γενική Διεύθυνση Κοινοβουλευτικού Έργου τοποθετήθηκε με απόφαση της Επιτροπής Κανονισμού η κυρία Ελένη Τζίνη ως Γενική Διευθύντρια Κοινοβουλευτικού Έργου, ένα εξαίρετο στέλεχος της Βουλής, επί δεκαετίες εργαζόμενη, άοκνα, και ένας άνθρωπος που έχει αναλάβει και πολύ ουσιαστικές πρωτοβουλίες σε σχέση και με τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, αλλά και σε σχέση με την Επιτροπή Διεκδίκησης των Γερμανικών Οφειλών, σε σχέση με άλλες διαδικασίες αρχιοθέτησης της Βουλής, όπως είναι η φύλαξη του υλικού, του αρχαιακού που υπάρχει στη Βουλή, για το φάκελο της Κύπρου και για πολλά άλλα ζητήματα. Αντίθετα με τους προκατόχους μου, δεν έσπευσα με το που ανέλαβα να τοποθετήσω ανθρώπους όπου υπήρχαν κενά, και υπήρχαν πάρα πολλά κενά. Θέλησα πραγματικά να
γίνουν οι απαραίτητες διαδικασίες και διεργασίες και να επιλεγούν οι καλύτεροι, γιατί αυτό πρέπει να είναι το πρότυπο και αυτό πρέπει να είναι ο οδηγός αν θέλουμε πράγματι να έχουμε μια Βουλή που λειτουργεί προς όφελος και του βουλευτή και του πολίτη και όχι μια Βουλή ευνοημένων προσώπων από πολιτικά πρόσωπα. Σας ευχαριστώ για την ακρόαση και την παραμονή και είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις.